Ποιος σου στείλε Ρενότα αυτό? Είναι μάμου. Είναι μάμου. Είναι μάμου. Κάτσε να φέρω το ψαλίδι λίγο. Περίμενα. Πού πήγε καλέ? Έγινε μαμά. Θα τα χαρίσω. Έλα Παναγία μου. Θα φωνήσεις λίγο ψαλίδι. Έλα, περίμενε. Περίμενε. Πω δώρα. Περίμενε, να δούμε τι λέει. Βουτάει και η βούτα η άλλη. Να δούμε τι λέει. Να δούμε τι λέει. Γιατί θα έχω την εντύπωση. Αυτό γράφει κάτι. Δεν γράφει τίποτα. Δεν γράφει. Για άνοιξε το. Για άνοιξε εσύ αυτό. Ωχ, τι είναι αυτό? Τι γράφει πάνω? Τι είναι αυτό? Είναι το... Μαμά, θυμάσαι αυτό το βιβλίο το χοντρό, είναι το Ναι. άλλο. Σοβαρά. Ναι. Α, τα νεροειδογράμματα. Για άνοιξε το να το δούμε. Α. Και κοίτα εδώ Α, καλύτερο. και τι έχει εδώ? Κοίτα. Φακελάκια και εδώ είναι για να γράφεις. Χτύπησες. Μου φαίνεται ότι είναι καταπληκτικό νότα. Εδώ που είναι η λαμπάδα μου. Να Α, τη λαμπάδα σου θες να δεις? τη. Για άνοιξε την να το δούμε. Τι άνοιξε αυτό? Α, ήθελε το μεγάλο η Ισαβέλα. Α, τι είναι αυτό? Ωχ, Καταπληκτική! Νόμιζα πως είναι δύο. Όχι! Είναι με το δώρο του είναι αυτό, της λαμπάδας. Αυτό είναι το βιβλίο. Και έχει και κάτι άλλο μωρέ εδώ μέσα, για βγάλ' το. Ισαβέλα, σ' αρέσει το δώρο σου? Ναι. Δεν είναι. Σίγουρα παπούτσια θα είναι, δεν μπορεί. Αεροπλάνο είναι! Φυσάει αέρα! Τελεπλανάκι! Τι είναι τα Νέλη και Ελί! Νέλη και Ελί! Τα παπούτσια που πάει θα ήθελα. Τα Νέλη και Ελί είναι! Γύρνα από εκεί να σε βλέπει και ο μπαμπάς. Για σήκω να τα δοκιμάσουμε βρενότα. Βρε το δώρο. Για κάτσε να δούμε και άλλα, τι άλλα δώρα, να τελειώσουμε τα δώρα και μετά τα δοκιμάζουμε. Πολύ ωραίο. Έχει τώρα αυτό εδώ. Φυσάει. Μαμά, κοίτα τι έχει. Έχει αυτό το σαντάκι. Απίστευτο. Αυτές οι κεραίες μια ζωή έτσι. Και την άλλη σάντα έτσι. Α, μη μου πεις ξέρεις τι έχει μέσα. Ναι. Τι. Καλά, Δεν κινητό είναι με κινητό, μακιγιάζ. δεν είναι κινητό. Είναι κινητό και μακιγιάζ μαζί. Ναι. Είναι καινούργια τεχνολογία. Είναι dual band. FM stereo, Dolby surround. Αχ, και εγώ νόμιζα ότι ήταν η κεραία αυτό, αλλά είναι το πινέλο. Περίμενε. Αλλά πώς ανοίγει. Δεν είμαστε καλά. Για σήκω να δοκιμάσουμε το παπούτσι εγώ που έχω εδώ τώρα. Όχι, στα αυτομπούτα φοράει το κοβάκι. Για περπάτα και πες μου πώς είναι στο πόδι σου. Έχεις χαζέψει νότα μου φαίνεται. Πώς είναι. Σου κάνει. Για να βάλω και το μάτι μου. Λέλη Κέλλη. Έλα. Να το περπατήσεις, να μας το πεις μήπως χρειάζεται αλλαγή.
Για να σηκώσω και το άλλο πόδι στο παντελόνι σου, έλα εδώ. Σου κάνουνε νότα? Ναι, ναι. Σίγουρα? Δεν μου λες νότα, τι παπούτσια είναι αυτά, πώς τα λένε? Λέλη και Ελί. Μια χαρά. Και δεν μου λες αυτά τα παπούτσια τα ήθελες? Έλα, να το βγάλω. Τα ήθελες, τα ήξερες τα παπούτσια αυτά? Ναι. Πού τα ήξερες? Τα άκουγα. Δηλώσεις. Στην τηλεόραση? Και ήθελες να τα πάρεις? Όχι, μπαταρίες έχει μέσα. Όχι καλά, είναι γλυφιτζούρι. Γλυφιτζούρι είναι. Γλύφτο, Λούτσο. Για το Λούτσο είναι για μένα. Για το Λούτσο. Όλα για σένα, μωρέ μου. Θέλεις? Θέλεις? Θα το φας? Όχι. Νότα! Έλα σου κάνω και σένα λίγο αέρα. Αχ, αυτό είναι ωραίο για το καλοκαίρι, Τι ωραίο που είναι. Σ' αρέσει η Σαβέλα? Ναι, φυσάει. Φυσάει το αεροπλάνο. Και πώς πετάει το αεροπλάνο, για δείξε μου. Για δείξε μου πώς πετάει το αεροπλάνο. Ευχαριστώ πολύ, Νόνα, πες. Ευχαριστώ πολύ τώρα για όλα τα δώρα. Πες και εσύ ευχαριστώ, Ισαβέλα. Πες και εσύ ευχαριστώ, Ισαβέλα, εδώ. Πες ευχαριστώ. Ευχαριστώ, θεία. Πες. Δεν λες.